Θα βάλω αυτό και να το δείτε στο στάδιο. Έλα, μάλλον το στείλουμε τώρα εκεί τώρα. 3, 2, 3, πάμε. Κάτσε λίγο. Άρα και μικρόφωνο ρε μάνα. Κάτσε λοιπόν. Ένα. Μισό λεπτό, φέρε το. Περίμενε λίγο. Του Κιούφα ακούς. Παίζει πιο σιγά το τράμ, θα ακούει τη φωνή ρε μαλάκα. Θα κάνουμε μια υπερπαραγωγή τώρα. Παίζει πιο σιγά το τράμ, θα ακούει τη φωνή. Κάνει κάτι να